Άρα να σου πω πολύ γρήγορα 3 λάθη που μάλλον κάνεις όταν πουλώνεις το τατού σου. Πρώτο και πολύ σημαντικό, μην ψεκάζεσαι με κολόνιες ή αρώματα και μην ψεκάσεις το τατού σου με κολόνιες και αρώματα βασικά. Εσύ αρωματίσου, δεν πειράζει. Ο λόγος είναι γιατί έχουν αλκοόλ, ινόφρεγμα μέσα. Πράγμα που σημαίνει ότι θα ενοχλήσει το τατού σου. Δεύτερο και πολύ σημαντικό είναι να είσαι συνεπής με τις οδηγίες επούλωσης. Δηλαδή, ό,τι κάνεις θα πρέπει να το κάνεις κάθε μέρα. Όχι μία μέρα το αφήνω να παίρνει αέρα, την άλλη μέρα αποφασίζω να το κλείσω με μεμβράνη. Αυτό δεν λειτουργεί και δεν κάνει καλό στο τατουάζ σου. Θέλει μια συνεχή ρουτίνα, αυτή που σου έχει προτείνει ο τατουάρτη σου και αυτή να ακολουθήσει. Επίσης, όταν λέμε μην τραβάτε τα πετσάκια, εννοούμε μην τραβάτε τα πετσάκια. Δεν είναι ok δηλαδή να πάρει την κρέμα και να αρχίσει να το τρίβει και όσα πετσάκια φύγουν μόνο του. Πάλι και αυτό είναι βίαιη απομάκρυνση των πετσακίων. Okay? Είμαι η Ελεονόρα. Είμαι tattoo artist τα τελευταία 11 χρόνια. Σε Ακαδημία το προφίλ μου και αν σου αρέσει η δουλειά μου, κάνε ένα follow, άφηνε ένα comment και κάνε και ένα share.